Αν είστε έτοιμοι. Πάμε. Σας καλωσορίζουμε σήμερα στα γραφεία της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δεκανήσου. Να ευχαριστήσουμε για την παρουσία του έντυπου και του ηλεκτρονικού τύπου εν ώψη του τελικού της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δεκανήσου που θα διεξαχθεί στις 25 Μαρτίου του 2015 και ώρα 4 το απόγευμα στο Εθνικό Στάδιο της πόλης μας. Μετά από κλήρωση, γηπεδούχος είναι ο Γυμναστικός Σύλλογος Γιαλισσός με την φιλοξενούμενη ομάδα ΑΣ Ρόδος. Είναι χαρά μας που έχουμε κοντά μας τον προπονητή της γηπεδούχου ομάδας και γνώριμο από παλιά και γνωστό, τον κύριο Ανδρέα Σταύρου, τον αρχηγό της ομάδας του Γιαλισσού, τον κύριο Ρεκλίνη Ευάγγελο, όπως επίσης, μεγάλη μας χαρά, είναι μαζί μας ο προπονητής της ομάδας του Ρόδου, ο κύριος Σκούνας Δημήτρης και ο αρχηγός της ομάδας, ο Σταμάτης Καντιμήρης. Από την Επιτροπή Πρωταθλήματος, παρόν είναι ο κύριος Παπαδημήτρης Γιώργος και από την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δεκανήσου, δίπλα μου είναι υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων ο Τάσος Τεργενάκης. Παρόν είναι και ο κύριος Σαλαμάκης, μέλος της Τεχνικής Επιτροπής και ο Σπύρος ο Κόκκινος, μέλος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δεκανήσου. Καταρχήν να εκφράσω τις ευχές του Προέδρου της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δεκανήσου, του κ. Παναγιώτη Διακοφώτη, που εκφράζει και τις ευχές όλων μας την Πέμπτη να γίνει ένας τελικός αντάξιος της φήμης και των δύο ομάδων και της ιστορίας της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δεκανήσου. Νικητής από αυτό την αναμέτρηση να είναι το ποδόσφαιρο. Ένα άθλημα που το έχουμε όλοι ανάγκη. Οι πρωταγωνιστές είναι οι ποδοσφαιριστές και αυτό θέλουμε και εμείς να αναδείξουμε. Δεν σκεφτόμαστε τίποτε άλλο από την ομαλή και άψογη διοργάνωση του τελικού, που αυτό εδώ πέρα ανταποκρίνεται στα ήθη όλων μας. Μακριά από εμάς, οτιδήποτε άλλο εκτός αγωνιστικού χώρου, τα πάντα με τη βοήθεια των ομάδων και όλων των συντελεστών θα διεξαχθούν εντός του αγωνιστικού χώρου και νικητής από αυτή την αναμέτρηση της Τετάρτης να βγει άλλο της 25ης του μηνός να βγει το ποδόσφαιρο. Θα δοθεί τώρα ο λόγος στους προπονητές, στους πρωταγωνιστές της ημέρας και στο τέλος θα είναι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση προς αυτούς. Παρακαλέσω πρώτα τον προπονητή του Γιαλισσού και της γηπεδούχου ομάδας στο τελικό, τον κύριο Σταύρο, να πάρει το τελικό. Είναι μεγάλη μας χαρά που μετέχουμε σε αυτόν τον τελικό, την γιορτή του ποδοσφαίρου. Ως ήθιστε παντού, ο τελικός του κυπέλλου είναι μια γιορτή. Πρέπει όλοι μας να συμβάλλουμε να γίνει πραγματικά γιορτή. Ο κόσμος, ο φύλαθρος κόσμος του νησιού έχει ανάγκη από παιχνίδια θέαμα, παιχνίδια με ενδιαφέρον για να έρθει στο γήπεδο. Από την πλευρά μας, σαν Γιάλισσος, θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να γίνει ένα παιχνίδι αντάξιο της φήμης των δύο ομάδων, να κερδίσει το ποδόσφαιρο σίγουρα, αυτό έχουμε ανάγκη όλοι, μακριά από βία και ακρότητες. Αυτή την προσπάθεια και με αυτή την φιλοσοφία θα κατέλθουμε στο μεθαυριανό παιχνίδι. Εύχομαι και πιστεύω όλα να κυλήσουν ομαλά, να κερδίσει ο καλύτερος και πάνω απ' όλα να κερδίσει το δωδεκανησιακό ποδόσφαιρο. Θέλουμε και πρέπει να στηρίξουμε την προσπάθεια των παιχτών για να κυλήσουν όλα ομαλά. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ και να έχουμε ένα καλό παιχνίδι.